Ναι. Να συνεχίσω να εκπροσωπώ τους πολίτες της Θεσσαλονίκης. Είπα τα 15 λέξεις αντί για 4. Και νομίζω ότι υπάρχει μεγάλη ατζέντα και ψηφοφόροι σας. Ωραία. Λοιπόν, Βούλα και Χανιά. Νομίζω ότι ο Μάνος ο Νυφλής είχε επισημάνει τα ζητήματα. Είναι μια τετραετία με παρεμβάσεις, επίκαιρες ερωτήσεις, πρωτοβουλίες, προτάσεις. Και αυτό συνεχίστηκε και θα συνεχιστεί με το συγκεκριμένο πλαίσιο, στο πλαίσιο της αξιωματικής αντιπολίτευσης που μας όρισε και μας προσδιορίσε ο ελληνικός λαός. Θέλουμε να ξεκινήσουμε λίγο από το ρεπορτάζ, να δώσουμε τα δεδομένα της πολιτικής ατζέντας της ημέρας. Η Βούλα και Χαγιά κοντά μας. Καλημέρα, Βούλα. Καλημέρα, Βούλα. Καλημέρα. Έλεγε πριν ο Κώστας ότι τρέχει η κυβέρνηση να ξεκινήσει από το πρώτο λεπτό την πρώτη ώρα, αλλά μαζί με την κυβέρνηση που ξεκινάει να μην χάσει χρόνο, ξεκινάει και η αντιπολίτευση. Έτσι είναι αυτά. Αυτά είναι παράλληλα. Δράση και αντίδραση. Δεν ξέρω κατά πόσο θα αρχίσουν να φαίνονται κάποια στιγμή. Ίσως δούμε στη Βουλή κάποια στιγμή κάποια αντιπαράθεση όταν κατατέθουν τα νομοσχέδια, τα πρώτα. Αλλά αυτό απομένει να το δούμε. Κοιτάξτε, σήμερα έχουμε πρεμιέρα συνεδρίασης οργάνων στην αξιωματική αντιπολίτευση, στο κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε την πολιτική γραμματεία του, όπου προφανώς θα γίνει και απολογισμός του εκλογικού αποτελέσματος. Γιατί ακόμη δεν έχει γίνει. Έχουν γίνει κάποιες συσκέψεις του Αλέξη Τσίπρα με τους συνεργάτες του. Υποθέτω όμως, και είναι σχεδόν βέβαιο, ότι θα γίνει και ένας απολογισμός των πρώτων 24 ώρων της διακυβέρνησης Μητσοτάκη. Διότι δεν είναι μόνο τα κομματικά καθήκοντα του ΣΥΡΙΖΑ σε εξέλιξη, δηλαδή το πώς θα μετεξελιχθεί ή μετασχηματιστεί, όπως είπε ο Αλέξης Τσίπρας τη νύχτα των εκλογών, αλλά είναι και το πώς, ποια στάση θα τηρήσει έναντι της νέας κυβέρνησης. Ποια θα είναι η αντιπολιτευτική του τακτική, δηλαδή. Άρα θα γίνει αφενός μία κριτική, θα έλεγα εγώ, εξ όσων οσμίζομαι, σε σχέση με κάποια δείγματα γραφής που έχει δώσει η νέα διακυβέρνηση. Ήδη έχει ξεκινήσει πάντως έτσι. Ναι, δηλαδή, για τη σύνθεση του Υπουργικού Συμβουλίου, για το αν έχει πολλές γυναίκες ή όχι, για το αν διορίζει συγγενείς ή όχι. Ακριβώς, κάποιες αιχμές που άφησε η κυρία Γεροβασίλη, κριτική για τις αλλαγές στην ηγεσία της Ελλάς. Η κριτική για το ότι ο Πρωθυπουργός αναλαμβάνει την ευθύνη των μέσων ενημέρωσης των δημόσιων, δηλαδή της ΕΡΤ και του ΑΠΕ και της ΕΥΠ, όλα αυτά έχω την αίσθηση ότι θα μπουν στο τραπέζι της συζήτησης και ότι θα έχουμε μία κλιμάκωση. Αν θέλετε, υπήρχε ένα μούδιασμα τις πρώτες ημέρες, νομίζω ότι θα έχουμε μία κλιμάκωση σήμερα. Αυτό είναι το πρώτο σκέλος που αφορά τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Το δεύτερο σκέλος είναι τι κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ από εδώ και πέρα από τη θέση της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Έχω την αίσθηση ότι θα επιδιώξει να βγάλει έναν οδικό χάρτη, ποια θα είναι τα επόμενα βήματα για το επόμενο διάστημα. Σίγουρα θα υπάρξει ένα συνέδριο, δεν ξέρουμε πότε και δεν ξέρουμε αν αυτό το συνέδριο θα είναι μόνο ένα τακτικό συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ που ούτως ή άλλως είναι προκαθορισμένο για το φθινόπωρο ή αν θα είναι ένα ευρύτερο συνέδριο της προοδευτικής συμμαχίας σύμφωνα και με τους υπαινιγμούς του Αλέξη Τσίπρα κατά την ημέρα, την τελευταία ημέρα άσκηση των καθηκόντων του ως Πρωθυπουργού. Έχει πολλά βήματα να κάνει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω ότι αυτός ο μήνας πρωτίστως θα αναλωθεί στο πού πάει η κυβέρνηση, πόσο ψηλά πρέπει να έχει το πύχη ως αξιωματική αντιπολίτευση και πώς ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να πάρει μαζί του και τα άλλα κόμματα που ανήκουν στο λιγότερο ευρύτερο χώρο της αριστεράς και της κεντροαριστεράς. Πάντως, Κωστά, έχει θέση στα πρώτα. Ξεκίνησε από χθες η κυρία Γεροβασίλη με βολές κατά του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη για την αντικατάσταση, για την παρέτηση του αρχηγού της αστυνομίας. Έτσι, έχει ασκήσει ήδη μια κριτική για την ενσωμάτωση της μεταναστευτικής πολιτικής στο Προστασίας του Πολίτη. Και έχει ασκηθεί και έντονη κριτική σε αυτό που έλεγε πριν η Βούλα για την ανάλυση της ευθύνης της δίκης της ΕΥΠ, της ΕΡΤ και του Αθηνικού Πρακτορείου Ειδήσεων απευθείας από τον Πρωθυπουργό. Άρα βλέπουμε υπάρχει μια
Υπάρχει κάποιο συμβολισμό σε αυτή την κίνηση. Υπάρχει μια κοινή γραμμή σε όλα αυτά που μόλις περιγράψει, που έτσι ακριβώς έχουν. Είναι κριτική σε θέματα διαδικαστικά. Ναι. Σε θέματα τυπικά, σε θέματα αν θα υπάρχει μια αρμοδιότητα, ποιο θα ασκεί την άλλη, αν το ένα πρόσωπο θα δω καθ' εκεί. Προφανώς η αντιπολίτευση θα ασκεί τον ρόλο της που είναι της αντιπολίτευσης όπως γίνεται πάντα στον τόπο μας. Το προς τα πού θα πάει έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Για παράδειγμα, ακούσαμε χθες τον ξάδελφο του Πρωθυπουργού και βουλευτή πλέον, του πρώην Πρωθυπουργού, έτσι, τον Γιώργο Τσίπρα, και βουλευτή πλέον να λέει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα βγει στους δρόμους. Έχουμε τον κύριο Τριανταφυλλίδη, θα μας πει πού εκτιμά ο ίδιος θα κινηθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, αν θα κινηθεί προς την λεγόμενη ριζοσπαστική αριστερά ή προς τη λεγόμενη σοσιαλδημοκρατία. Θα μας πει τη γνώμη και φυσικά θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Αλλά σε κάθε περίπτωση η κυβέρνηση θα κριθεί από τις πολιτικές της. Όχι από το αν θα υπάγεται κάποιος, κάποια γραμματεία ή κάποιος φορέας, έναν υπουργό ή σε έναν πρωθυπουργό κλπ. Τελειώσει. Και θα κριθεί από το κατά πόσο αυτό θα είναι ο κάθε οργανισμός ή ο κάθε φορέας θα ασκεί αποτελεσματικά τη δουλειά του, όποιος και αν είναι αυτός. Mm-hmm. Τώρα θέλω να επισημάνω το εξής, επειδή έχουμε πει Υπουργικό Συμβούλιο σε λίγες ώρες το πρώτο. Από τις διαρροές που πήραν χθες από κυβερνητικές πηγές, δεν θέλω να αναφερθώ σε όλες, να συγκρατήσω το εξής. Φαίνεται μια πρώτη παρέμβαση του Πρωθυπουργού, η οποία έχει συμβολικό χαρακτήρα ως προς την ενίσχυση της διαφάνειας. Συμβολικό γιατί δείχνει ότι την πρόθεση να ενισχυθεί η διαφάνεια όχι με ευχές ή ηθικολογίες, ας είμαστε όλοι καλοί και ενάρετοι, να το πω έτσι σχηματικά, αλλά με μέτρα θεσμικού χαρακτήρα. Και επειδή γνωρίζω ότι στο πρώτο νομοσχέδιο της κυβέρνησης που κατατεθεί την επόμενη εβδομάδα μετά την παροχή ψήφου εμπιστοσύνης θα υπάρχει και ίδρυση ενός καινούργιου θεσμού της ανεξάρτησης αρχής διαφάνειας, αλλά θα έχουμε χρόνο να το συζητήσουμε αυτό τις επόμενες μέρες. Σήμερα λοιπόν αυτό το οποίο θα πει στους υπουργούς, το κύριο Μητσοτάκης, είναι ότι πρώτον, απαγορεύεται σε κάθε υπουργό και υφυπουργό η πρόσληψη συγγενών πρώτου και δευτέρου βαθμού. Γι' αυτό λέω θεσμικό μέτρο, όχι απλά παιδιά, παρακαλώ, ναι, μην παίρνετε συγγενείς σας. Δεύτερον, σύζυγοι και παιδιά κυβερνητικών στελεχών δεν θα μπορούν να έχουν οποιαδήποτε σχέση, σύμβαση, εργασία κλπ. Με το δημόσιο. Και τρίτον, σε όλο το κυβερνητικό σχήμα, λοιπόν, οι υπουργοί και οι υφυπουργοί δεν θα μπορούν να ασκούν ένα συμβίβαστο, ναι, με οποιαδήποτε επαγγελματική ή άλλη δραστηριότητα. Αυτές οι τρεις πρώτες πρωτοβουλίες, επαναλαμβάνω, δείχνουν μια πρόθεση να ενισχυθεί η διαφάνεια και σαν αίσθηση προς τους πολίτες, που είναι σημαντικό, αλλά και πρακτικά με μέτρα θεσμικού χαρακτήρα. Ναι. Ναι. Εγώ ήθελα να ρωτήσω τον Κώστα, αν σε ό,τι αφορά την ανάληψη των αρμοδιοτήτων από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, τη ΣΕΡΤ του Αθηναϊκού Πρακτορείου Ειδήσεων και της ΕΕΠ, αν υπάρχει κάποιος, με ποια λογική γίνεται αυτό, αν υπάρχει κάποιος συμβολισμός, αν θέλει να περάσει κάποιο μήνυμα εδώ με αυτή να την πούμε κίνηση. Και το λέγαμε και νωρίτερα, και οι πολιτικοί που είναι στο πάλι νους μπορούν να μας βοηθήσουν. Την ΕΕΠ τουλάχιστον θυμάμαι να την αναλαμβάνει απευθείας και ο Ανδρέας Παπανδρέου. Αν θυμάμαι καλά, στη δεκαετία του 80. Νομίζω, ναι, ότι είναι το 80, έτσι. Νομίζω ότι πρωτίστως η κριτική εστιάζεται στα δημόσια μέσα, στη Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης. Γιατί υπάρχει μια κριτική από το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Σήμερα, ναι, το είδαμε και στο πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Αυγή. Το Βόρεια Κορέα. Τώρα μην το σχολιάσω. Ναι, γι' αυτό λέω. Και λέω, ρωτάω λοιπόν. Δεν μου αρέσει να σχολιάζω και στα αδέλφια, σε όποιον μέσο κάνει. Αν υπάρχει. Όχι, δεν είναι. Όχι, λέει ο Κώστας, αν υπάρχει κάποιο συμβολισμό ή κάποιο μήνυμα. Αν υπάρχει. Είτε θετικό είτε αρνητικό. Ο Κώστας μας είπε ότι είναι ένα διαδικαστικό θέμα. Εδώ πέρα η αντιπολίτευση και όχι μόνο ο ΣΥΡΙΖΑ, θέλω να σας πω, λέει ότι δεν είναι ένα διαδικαστικό θέμα. Έχει και συμβολισμό και ουσία. Ναι, λέω, αν αυτός ο συμβολισμός, δηλαδή όταν ο Πρωθυπουργός αναλαμβάνει την αρμοδιότητα της ΕΡΤ, είναι ένα μήνυμα που λέει ότι είμαι σε εντελώς άλλη τροχιά από αυτή που κινήθηκε ο Αντώνης Σαμαράς να κλείσω την ΕΡΤ και το αναλαμβάνω προσωπικά. Είναι. Δεν ξέρω. Αυτό είναι το θετικό μήνυμα. Αυτό λέω. Ότι διατηρώ τα δημόσια μέσα ενημέρωσης, έτσι. Αλλά υπάρχει πάντα και η δεύτερη ανάγνωση, που για ορισμένους είναι και πρώτη. Προφανώς. Ότι θέλει ο Πρωθυπουργός να έχει τον απόλυτο έλεγχο των δημόσιων μέσων ενημέρωσης. Αυτό ρωτάω τον Κώστα. Αυτά τις απαντήσεις τις έχει ο Κώστας. Εγώ δεν νομίζω ότι είναι θέμα. Και εκ του αποτελέσματος θα φανεί. Αυτό λέω. Πρώτα είναι το αποτέλεσμα που το οποίο θα μετράει και το οποίο δεν μπορεί να το πούμε αυτή τη στιγμή. Θα το δούμε όταν έρθει το αποτέλεσμα. Ασκήσουμε κριτική ή θα το επιδοκιμάσουμε ανάλογα με το οποίο θα είναι το αποτέλεσμα αυτό. Δεύτερον, κάθε φορά, κάθε πρωθυπουργό, κάποιες φορές παίρνει και χαρτοφυλάκια υπουργείο. Ναι. Ο ίδιος επιλέγει το τι θα κάνει. Είχε πάρει ο Κώστας Καραμαλής. Και άλλοι πρωθυπουργοί. Τρίτον, εξωτερικών. Τώρα, σε ένα προσωπικό μου σχόλιο, αν πιστεύουμε δηλαδή ότι για παράδειγμα είχε την ΕΡΤ μέχρι τώρα ο κύριος Παπάς και αυτό είχε σημασία σχέση με τον κύριο Τσίπρας ως προς τον έλεγχο κλπ. Νομίζω δεν είναι μια συζήτηση που αξίζει να γίνει. Αυτό που μου έρχεται πρώτα στο μυαλό, με δεδομένο αυτό που είπε ο Κώστας για το χαρτοφυλάκιο, είναι ότι ένας πρωθυπουργός
όταν αναλαμβάνει ένα χαρτοφυλάκιο ή αρμοδιότητα κάποιων υπηρεσιών είναι για να δώσει μια προτεραιότητα. Δηλαδή, είχαμε τον κύριο Τσίπρα και ενώ στις συμφωνίες των Πρεσπών που ανέλαβε το εξωτερικών, ο παλαιότερα νομίζω ο κύριος Καραμαλής το πολιτισμού, παλαιότερα ο Ανδρέας Παπανδρέου του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Δηλαδή, κάποιοι έκαναν την κίνηση αυτή για να σηματοδοτήσουν την αξία αυτού που αναλαμβάνουν. Να μας βοηθήσει ο κύριος Αλμάς, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, να μας δώσει τη δικιά του εκτίμηση ή αν έχει, εν πάση περιπτώσει, κάποια πληροφόρηση επ' αυτών των θεμάτων που βάζουμε και ασκείται και κριτική, όπως είπε η Βούλα και Γαλιά, για αυτές τις κινήσεις του κυρίου Μητσοτάκη. Επειδή είναι η πρώτη μου παρουσία μετά το αποτέλεσμα των εκλογών, ήθελα να κάνω ένα σχόλιο. Ναι, ναι. Εμείς μιλούσαμε όλο το προηγούμενο διάστημα, τώρα μίλησαν οι πολίτες, η ερμηνεία είναι πολύ καθαρή. Οι πολίτες ήθελαν πιο γρήγορη διακυβέρνηση, πιο καθαρή, πιο ενωτική, πιο αποτελεσματική. Ήθελαν κάτι διαφορετικό. Προφανώς γι' αυτό επέλεξαν τον Κυριάκο του Μητσοτάκη. Είναι μια προσωπική νίκη του Κυριάκου του Μητσοτάκη. Επιβραβεύτηκε η στρατηγική που ακολούθησε των ήπιων τόνων, της επικοδομητικής αντιπολίτευσης, των λίγων υποσχέσεων και οι πολίτες δημιούργησαν την εικόνα ότι από αυτόν τον πολιτικό μπορούν να προσδοκούν πολλά. Αυτό με ενδιαφέρει. Δεν θέλω να ασχοληθώ τι είπαν για το ΣΥΡΙΖΑ, γιατί η Ελλάδα περνάει στην επόμενη μέρα. Μάλιστα. Και η επόμενη μέρα θέλει ενότητα. Θέλει καταρχήν πολιτική σταθερότητα. Χωρίς πολιτική σταθερότητα κανείς δεν μπορεί να πετύχει. Και πρέπει όλοι να την επιθυμούμε. Σας θυμίζω ότι εδώ στο ίδιο τραπέζι βρέθηκα μετά τις εκλογές της 25ης Ιανουαρίου του 2015 και ευχήθηκα να πετύχει αυτή η κυβέρνηση. Αναζητήστε το βίντεο. Mm-hmm. Δηλαδή, ποια κυβέρνηση του κυρίου Τσίπρα. Ναι. Γιατί ζούμε σε αυτή τη χώρα, οι πολίτες αυτό θέλουν. Ωραίοι πολιτικοί ανταγωνισμοί και οι κομματικές αντιπαραθέσεις, αλλά μην ξεχνούμε ότι εδώ είμαστε για να υπηρετούμε τη χώρα. Ναι. Απλώς υπάρχουν λοιπόν διαφορετικές προσεγγίσεις στην υπηρεσία των πολιτών. Προσέξτε. Πάντοτε στην πρέπει να δώσουμε χρόνο σε αυτή την κυβέρνηση να αποδείξει ότι μπορεί. Και αν αποδείξει ότι μπορεί, και ο κύριος Τριανταφυλλίδης και όλοι μας πρέπει να χαρούμε γι' αυτό. Πρέπει να κάνουμε μια παραδοχή. Δεν πρέπει να στενοχωρηθούμε αν πετύχει αυτή η κυβέρνηση, ούτε πρέπει από την πρώτη μέρα να αρχίσουμε τώρα να αναλύουμε τα σχέδια που έχει ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός. Εδώ τώρα κάνετε λάθος, κύριε Σαλμά. Είπατε. Κάνετε λάθος. Και αυτό ισχύει για κάθε κυβέρνηση. Για κάθε κυβέρνηση θα κρίνεται από την πρώτη ημέρα και από τα δείγματα γραφής που δείχνει. Βεβαίως είναι πάρα πολύ πρόημο και θα ήταν. Τι να κρυφθεί. Μισό λεπτό. Ναι. Οι επιλογές προσώπων, οι επιλογές στο πώς ιεραρχήσει τα νομοσχέδια. Είναι άριστες οι επιλογές προσώπων. Την κρίση μου σας λέω. Δεν ζήτησα την κρίση σας. Καταρχήν δεν επιτρέπω να μου κάνετε κρίση στην κρίση μου. Μου λέτε ότι είναι λάθος. Δεν σας είπα κανένα λάθος. Και δεν με νοιάζει αν επιτρέπετε ή δεν επιτρέπετε. Δεν σας είπα ότι. Σας είπα ότι οι επιλογές κρίνονται εξ αρχής. Εντάξει, δεν με νοιάζει αν επιτρέπετε ή δεν επιτρέπετε. Θα τελειώσετε. Ας μην υπάρχει ένταση γιατί δεν υπάρχει λόγος, κύριε Σαλμανάκη. Δεν καταλαβαίνω. Εγώ λέω ότι δημοσιογραφικά όλες οι κυβερνήσεις, η προηγούμενη, η σημερινή και η επόμενη, από την πρώτη μέρα κρίνονται. Είναι επιπόλαιο να κρίνουμε μια κυβέρνηση μόνο μόλις 2-24 ώρα και να πούμε αυτό είναι το έργο της. Στο τέλος της θητείας της κρίνεται η κυβέρνηση και την κρίνει, όπως είπατε και εσείς, ο ελληνικός λαός. Αλλά από εκεί και πέρα οι επιλογές που κάνει ο εκάστοτε πρωθυπουργός έχουν το συμβολισμό τους και φυσικά τη στόχευσή τους. Αυτά κρίνονται. Εισφέρατε στη συζήτηση κάτι τώρα με αυτή την παρέμβαση? Αν εισέφερα. Ναι, δεν κατάλαβα. Ποιος αμφισβήτησε ότι έχει δικαίωμα ο καθένας να κρίνει? Αλλά είπα τη μεγάλη. Είπατε ότι γιατί να κρυθεί, να αρχίσει η κριτική ή εν πάση περιπτώσει ο σχολιασμό από τώρα. Αυτό σχολίασε η κυρία Κεγαγιά. Δεν μείνουμε όμω σε αυτό, γιατί νομίζω ότι. Ναι, και δεν υπάρχει λόγο. Α το απαντήσω λοιπόν, εισέφερα στη συζήτηση. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα όμω. Σα επέβαλα εγώ ένα ερώτημα σχετικά με τι αρμοδιότητε στην Γενική Γραμματεία. Οι επιλογέ του Πρωθυπουργού, του κ. Μητσοτάκη, είναι εξαιρετικέ. Ναι. Είναι εξαιρετικέ. Έχει την ευθύνη των επιλογών του και έχει και έτοιμα τα νομοσχέδια και για πρώτη φορά ακούμε ότι οι υπουργοί θα πάρουν φάκελο με στόχους και χρονοδιάγραμμα. Ναι. Δεν το έχουμε ξανακούσει ποτέ αυτό. Ναι. Αυτό είναι λοιπόν ένα θετικό μήνυμα που πρέπει να το κρίνουμε εμείς, το κρίνει η αγορά, το κρίνουν οι πολίτες που προσδοκούν για να έχουν καλύτερο μέλλον για τα παιδιά τους. Αυτό είναι το διατάφτα, μην το ξεχνάτε. Ναι. Δεν είμαι ούτε εγώ, ούτε ο κύριος Τριανταφυλλίδης, ούτε εσείς. Μάλιστα. Ωραία. Η μεγάλη εικόνα είναι αυτή. Τώρα. Για το συμβολισμό που μπορεί να έχουν μερικές αποφάσεις του Πρωθυπουργού. Ναι.
όπως αυτό περί των διορισμών των συγγενών, όπως για τον περιορισμό των μετακλητών, όπως για τη χρησιμοποίηση πολλών εξοκοινοβουλευτικών στελεχών, πραγματικά ο συμβολισμός είναι θετικός. Σας το λέει ένας άνθρωπος που πάντα πίστευα και συνεχίζω να πιστεύω στο διαχωρισμό της νομοθετικής από την εκτελεστική εξουσία. Αυτό είχα εισηγηθεί και στην αναθεώρηση του συντάγματος του 2007-2008. Αυτό πιστεύω. Ναι. Είναι λοιπόν ένα θετικό βήμα, γιατί πρέπει ο Πρωθυπουργός να απεγκλωβιστεί από την εξάρτηση ότι πρέπει οι βουλευτές να είναι αυτοί που νομοθετούν να κυβερνούν κιόλας. Ναι. Άρα, το πρώτο γιατί βήμα είναι πολύ θετικό. Υπουργοί τώρα δεν είναι βουλευτές ναι, που κυβερνούν. Ένα συνδυασμός. Είπα ένα συνδυασμό, σας πρόλαβα. Ναι. Είπα είναι ένα συνδυασμός. Θα μπορούσε να είναι ένα πρώτο βήμα. Είναι λειτουργικός αυτός ο συνδυασμός με δεδομένο ότι απαριθμεί πάρα πολλά μέλη αυτή η κυβέρνηση? Δεν παίζει ρόλο αυτό. Δεν παίζει γιατί ρόλο. Χρόνια το ακούω το μικρό μέγεθος. Ναι. Εγώ σας λέω ότι η σημασία έχει να είναι αποτελεσματικό. Ακόμη και η επιλογή για την έλλειψη αναπληρωτών υπουργών που έχουν αρμοδιότητα απευθείας από τον Πρωθυπουργό και δημιουργούν δυσκολίες συνεννόησης, και αυτή είναι μια θετική πρωτοβουλία. Να πάμε λίγο και στον κύριο Τριανταφυλλίδη. Εγώ θέλω να το ρωτήσω τον κύριο Τριανταφυλλίδη από πολλά στελέχη. Σας ευχαριστώ πολύ, γιατί η Θεσσαλονίκη διεκδικεί το χώρο της, το χρόνο της. Ελάτε τώρα που είστε αντικειμένος, κύριε Τριανταφυλλίδη. Ελάτε, δεν έχει κύριε Ιβλή, ελάτε. Λοιπόν, άκουσα πολλά. Μισό λεπτό, κύριε Τριανταφυλλίδη. Θα απαντήσετε ό,τι θέλετε. Θέλω να σας θέσω όμως και ένα ερώτημα για να έχετε το χρόνο να απαντήσετε. Στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ λένε από την πρώτη στιγμή της ορκομοσίας κυβέρνησης, κάποιοι λένε ότι εμείς θα μπούμε σε μια διαδικασία της αντιπολίτευσης που τα θετικά θα τα ψηφίζουμε, τα αρνητικά θα τα καταψηφίζουμε. Ό,τι είναι θετικό για τον τόπο θα το προχωράμε, ό,τι είναι αρνητικό θα το καταγγέλουμε. Υπάρχει όμως και η άποψη, γιατί αναφέρθηκε και πριν εδώ στο τραπέζι, του κυρίου Γιώργου Τσίπρα, του βουλευτή, ο οποίος είπε ο ΣΥΡΙΖΑ στους δρόμους. Τι είδους αντιπολίτευση θα κάνετε? Ναι, νομίζω ότι η πρώτη προσέγγιση απηχεί το αυτονόητο. Έχουμε μια κυβέρνηση, τη Νέα Δημοκρατία, που κατήγαγε μεγάλη νίκη. Και αυτό πρέπει να το αποτυπώσουμε. Το 40% των Ελλήνων πολιτών της έδωσε την εντολή να εφαρμόσει το πρόγραμμά της. Τελεία. Από την άλλη, αυτό δεν σημαίνει ότι η χώρα δεν είναι κοινοβουλευτική δημοκρατία. Δεν λειτουργεί δηλαδή στο κενό. Δεν λειτουργεί με μια μαχητική, δημιουργική, με προτάσεις αντιπολίτευση. Καταρχήν να ευχηθούμε στο νέο, μικρό, ευέλικτο κυβερνητικό σχήμα να έχει καλή περπατησιά προς όφελος των Ελλήνων πολιτών. Και το λέω αυτό, κύριε Νιφλή, κυρία Λατζά, γιατί σε όλο το προηγούμενο διάστημα η εντολή του λαού είναι μακριά από φανατισμούς, μακριά από υπερβολές, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάρουμε ένα σφουγγάρι και θα σβήσουμε τα 4 χρόνια όπου τα επικοινωνιακά SS του διαδικτύου με τις δολοφονίες χαρακτήρων έστειναν έναν υπουργό, έναν βουλευτή κλπ. Και δεν είχαν αυτό το κλίμα της ενότητας που μας περιέγραψε ο Μάριος Αλμάς. Και εγώ είμαι οπαδός του συναγωνισμού προσφοράς για την πατρίδα και όχι του ανταγωνισμού φθοράς. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να θυμόμαστε πώς ακριβώς έγινε αυτή η διαδικασία της αποδόμησης. Θέλω να πω ότι για μας ο λαός, και δεν πρέπει να πέσουμε στην παγίδα της αυταρέσκειας, να κρατήσω, παρακαλώ, να κρατήσουμε ως ΣΥΡΙΖΑ το ποσοστό 23% των ευρωεκλογών και να μην πέσουμε στην παγίδα της αυταρέσκειας του ποσοστού του 31,5%. Από το 23 με το 31,5 το λέω γιατί πρέπει να δούμε. Είναι μια πορεία διπλή, πρώτα μέσα μας, δηλαδή να συντονίσουμε τα ρήματά μας και τα βήματά μας με τους πολίτες που μας είπαν ότι θέλουμε ένα μεγάλο, ενιαίο, λαϊκό, δημοκρατικό, προοδευτικό κόμμα. Αυτή είναι και η ερμηνεία του Αλέξη Τσίπρα, ο μετασχηματισμός. Να φύγουμε δηλαδή από τη λογική της αγοραφοβίας
και να πάμε να προσεγγίσουμε όπως το κάναμε, αλλά όχι μόνο την προεκλογική περίοδο, κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, κάθε μήνα, να συντονίσουμε με τον αχό της κοινωνίας. Αυτό είναι το ζήτημα και το ζητούμενο από ένα κόμμα της αυτό μεγάλης δημοκρατικής προοδευτικής παράταξης. Κύριε Τριανταφυλλίδη, σημαίνει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει μια πολιτική μετατόπιση, πολιτικο-ιδεολογική μετατόπιση από τα αριστερά προς το κέντρο και ως εκ τούτου θα υπάρχει όχι, η προοδευτική όχι. συμμαχία και κομμάτι αυτού θα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ και όχι ο ΣΥΡΙΖΑ και η προοδευτική διατηρώντας, συμμαχία. Κύριε Λατζά, διατηρώντας, κύριε Λατζά, τον κώδικα ηθικής και αξιών της αριστεράς, ταυτόχρονα να μπορέσουμε να ανταποκριθούμε και στο ευρωπαϊκό αίτημα, δηλαδή τη συμμαχία των πολιτών που είναι σοσιαλιστές, σοσιαλδημοκράτες, ριζοσπάστες αριστεροί και οικολόγοι, και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Και αυτό θέλει να ανοίξουμε τις πόρτες, να ανοίξουμε τα παράθυρα, να φυσήξει δυνατός ευρωπαϊκός αέρας ανατροπής πρώτα μέσα μας, για να μπορέσουμε να τον εμπνεύσουμε και να πείσουμε και προς τα έξω. Και νομίζω πάντως, ότι το σήμα μήνυμα του Αλέξη Τσίπρα είναι αυτό. Επιτρέψτε μου όμως να πω και προς την άλλη πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι ότι χωρίς να θέλουμε να διεκδικήσουμε να κάνουμε δίκη προθέσεων, πρέπει να δούμε ότι τα πρώτα μηνύματα είναι τέτοια που δεν δίνουν, για παράδειγμα αυτό που αναφέρατε για την ΕΡΤ, δεν θα κάνω δίκη προθέσεων, αλλά το γεγονός αυτό καθεαυτό δημιουργεί προβληματισμούς. Και επειδή βρίσκομαι στο σπίτι μου, στην ελληνική ραδιοφωνία, τηλεόραση 3, από εδώ, από τη Θεσσαλονίκη, για όλη την Ελλάδα, διαπιστώνω τον προβληματισμό των ανθρώπων, των εργαζομένων κλπ., όπου δεν θα πάμε στο άγνωστο με βάρκα την ελπίδα, όπου υπάρχει το βεβαρημένο ποινικό μητρό του μαύρου, και ότι πριν από οποιαδήποτε απόφαση, επειδή η ΕΡΤ δεν είναι τσιφλίκι κανενός, ούτε του ενός κόμματος ούτε του άλλου, να λέει φύγε εσύ, έλα εσύ, ανήκει στον ελληνικό λαό, ο οποίος πληρώνει μέσω του ανταποδοτικού για να λειτουργεί, να υπάρξει η ευρύτερη δυνατή διαβούλευση των κομμάτων, των συνδικαλιστικών φορέων, της ΠΟΡΣΠΕΤ, των εργαζομένων, της ΕΣΥΕΑ, της ΕΣΥΕΜΘ, δημοσιογράφων, τεχνικών, διοικητικών, ναι, έτσι ώστε να καταλήξει ακριβώς ό,τι έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ. Εσάς τι σας προβλημάτισε, κύριε Τριανταφυλλίδη? Αυτό ακριβώς κάναμε, κύριε Σαλμά. Δεν θέλω να παρεμβαίνετε. Προσέξτε, μετρήστε τα λόγια σας. Γιατί εάν στη θέση του Μαύρου, του Σαμαρά Βενιζέλου, του Ιουνίου του 2013, επιτρέψτε μου, έχουμε ένα συγκεκαλυμμένο με χειρουργικές παρεμβάσεις Μαύρο, εντός εισαγωγικών, τότε αντιλαμβάνεστε ότι τα πράγματα θα είναι δύσκολα. Και πρέπει να πω εδώ ότι είναι χαρά μου ότι στη Νέα Βουλή δεν είμαι μόνος μου. Είναι 4 συνάδελφοί μου από την ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση 3. Ο Χρήστος ο Γιαννούλης, η Δώρα η Αυγέρη, η Κυριακή η Μάλαμα και εγώ, και μεταφέρουμε ουσιαστικά το μήνυμα ότι αυτό εδώ το κανάλι, η ελληνική ραδιοφωνία 3, εκπέμπει από εδώ για όλη την Ελλάδα και δεν πρέπει να παίξει στις μικροκομματικές διαθέσεις, επιλογές και εκτιμήσεις. Αυτή τη στιγμή, για να καταλάβω, υπάρχει κάποιο θέμα που τίθεται για την ΕΡΤ από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ ή από εσάς? Το λέω αυτό γιατί το συζητήσαμε και τις προηγούμενες εβδομάδες εδώ προεκλογικά. Ο Πρωθυπουργός, τότε υποψήφιος Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης, προεκλογικά, είχε ερωτηθεί και είχε αποκλείσει το ενδεχόμενο λουκέτου στην ΕΡΤ και μίλησε για εξυγίανση. Εγώ αυτό που προσπαθώ να καταλάβω είναι ότι πολύ θέμα προβληματισμού, υπάρχει προβληματισμός, κάτι που σας ανησυχεί σε σχέση με τη δημόσια τηλεόραση? Λέω ξανά, δεν θα κάνουμε δίκη προθέσεων. Ας έρθει στη Βουλή να ξεδιπλώσει στις προγραμματικές δηλώσεις ή σε επιμέρους νομοσχέδια τις διαθέσεις και τις προθέσεις, προσδιορίζοντας και λέγοντας μόνο τα αυτονόητα. Η ελληνική ραδιοφωνία τηλεόραση είναι περιουσία του ελληνικού λαού. Τελεία. Κύριε Τριανταφυλλίδη, για να μην κάνουμε πράγματι δίκη προθέσεων, παρακαλώ. Να πούμε το εξής. Εσείς πώς κρίνετε την πορεία της ΕΡΤ το τελευταία τετραετία ως προς την αξιοπιστία, την αντικειμενικότητα, τον πλουραλισμό, την απουσία κυβερνητικών παρεμβάσεων κλπ. Ποια είναι η δική σας γνώμη πάνω στα πεπραγμένα της τελευταίας τετραετίας, 4,5 ετών για την ΕΡΤ? Κύριε Παπακλημίτζο, είχαμε τη δυνατότητα στην επίκαιρη επερώτηση 15
βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Αν μπορείτε, πείτε μας τώρα την γνώμη σας. Ναι, ναι. Να εκφράσουμε την άποψή μας. Κοιτάξτε, αυτό προσδιορίστηκε μετά από το πραγματικά πολυτραυματικό μαύρο της 11ης Ιουνίου του 2013, όπου φάνηκε αμέσως η ποιοτική διαφορά. Οι Σαμαράς Βενιζέλος απέλυσαν τους εργαζόμενους της ΕΡΤ ως αριστερούς. Ο Τσίπρας επαναπροσέλαβε το σύνολο, επαναλαμβάνω, το σύνολο των εργαζομένων ως εργαζόμενους. Από εκεί και μετά άρχισε μια πορεία, γιατί είναι εύκολο σε ένα βράδυ με το μαύρο να τα καταστρέφεις όλα, πορεία 50 ετών, και είναι πολύ δύσκολο μετά να ξαναχτίσεις. Γιατί ανταφελείτε, δεν ρώτησα αυτό πάντως, αν θέλετε απαντήσεις αυτό που ρώτησα. Απαντώ, με αβελτηρίες. Εκτίμησή σας είναι. Και Παπακλιμίτζο, είμαστε συνάδελφοι. Ρώτησα κάτι και απαντάτε κάτι άλλο που δεν ρώτησα. Και καταλαβαίνετε τι λέω. Λέω με ανεπάρκειες, με αδυναμίες. Προχωρά όμως και στο επίπεδο εξυγχρονισμού με την υβριδική τηλεόραση, με τη συμμετοχή της ΕΡΤ σε όλα τα μεγάλα γεγονότα, με το πλούσιο αθλητικό της μενού, με τις πολιτικές συζητήσεις, με όλα τα ζητήματα. Ωστόσο, υπάρχει πάντα ο εχθρός του καλού, είναι το καλύτερο. Ωστόσο, κύριε Τριανταφυλλίδη, επειδή είμαστε συνάδελφοι. Επειδή είμαστε συνάδελφοι. Γιατί θυμόμαστε στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ να βάλουν κατά των επιλογών της ΕΡΤ. Εκτός των κύριο Σαλμά, οι υπόλοιποι είμαστε συνάδελφοι. Τυχαίο είναι, ναι. Να πούμε πάντως και να δώσουμε και εμείς την ευχή, γιατί κληθήκαμε να διαχειριστούμε ένα κομμάτι κάποιους μήνες αυτήν εδώ την πρωινή την εκπομπή, τουλάχιστον όσον αφορά σε μένα. Μακάρι να ζήσουμε μια δημόσια τηλεόραση που δεν θα έχει την αγωνία οποιαδήποτε κυβέρνηση να την ελέγξει. Τώρα, το αν την ελέγχει ή όχι, αυτό είναι άλλο ζήτημα. Συγγνώμη, αλλά θέλω να το πω, και επειδή είναι και λίγο άβολη η συζήτηση, να συζητάμε για ένα κανάλι που εκπροσωπούμε εμείς σε αυτές τις ώρες στον αέρα. Και δεν είναι τόσο κοντολογείς να περιμένουμε την κυβέρνηση που κυβερνά να ανοίξει τα χαρτιά της και να μας πει τι ακριβώς θέλει να κάνει. Και αν θέλετε και την άποψή μου, γιατί εμένα 16 του μήνα τελειώνει η σύμβασή μου, όταν θα γίνει αυτό θα απελευθερωθεί και αυτός ο τεράστιος γίγαντας της δημόσιας τηλεόρασης που έχει τεράστιες δυνατότητες. Κύριε Σαλμά, ο λόγος σε εσάς γιατί... Συμφωνώ μαζί σας, κύριε Νιφλή. Κύριε Νιφλή, συμφωνώ μαζί σας και κοντολογείς να πω το εξής. Όχι, ό,τι θετικό, κύριε Τριανταφυλλίδη, 10 λεπτά μιλάτε. Να πάμε στον κύριο Σαλμά. Ό,τι αρνητικό θα αντιμετωπιστεί. Παρακαλώ. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Σαλμά. Πολύ γρήγορα να κλείσω για την ΕΡΤ. Από ευγένεια, επειδή είμαι φιλοξενούμενος στην ΕΡΤ, ό,τι έγινε είναι παρελθόν. Οι πολίτες γνωρίζουν ποιοι δημοσιογράφοι, ποιες εκπομπές λειτουργήσαν αντικειμενικά, στήριξαν την αντικειμενική ενημέρωση, έκαναν το καθήκον τώρα τους... Τώρα κάνετε διακρίσεις και διαχωρισμούς. Γιατί με διακόπτες. Θα μου κάνετε και λογοκρισία, τα πω. Αυτά είναι στο παρελθόν. Ακούστε. Θέλω να σας πω λοιπόν... Λογοκρισία εσείς κάνατε προηγουμένως. Συνεχίστε, κύριε Σαρμάση. Αυτό δεν είναι ΕΡΤ, καταλάβατε. Αυτό τώρα που ζούμε, να σας το εξηγήσω. Ναι. Τοποθετούμε με έναν τρόπο που κρίνουμε και έχω μία δημοσιογράφο που είναι προσεκλημένη που με διακόπτει. Εντάξει. Αυτό δεν είναι κρατική τηλεόραση. Θα μπορούσε να είναι... Όχι, δεν είναι κρατική τηλεόραση. Δεν είναι κρατική τηλεόραση. Σας λέω λοιπόν, επειδή θέλετε, υπήρχαν εκπομπές στην ΕΡΤ που ήταν ό,τι χειρότερο έχει ζήσει η χώρα. Τελεία και παύλα. Και είναι στο παρελθόν μπορούσε κάποιος να πει για τις προηγούμενες διοικήσεις του ΕΡΤ. Είναι μια τέρμονη η συζήτηση. Γι' αυτό... Και εσείς γιατί ενοχληθήκατε τώρα με την κρίση μου πάλι? Όχι, να σας πω λίγο κάτι. Μισό λεπτάκι. Εγώ προσωπικά... Όχι, να τελειώσω. Εσείς κάνετε μου ερώτηση. Ναι. Γιατί κάνατε επισήμανση... Θα χάσουμε την ουσία. Να σας πω λίγο κάτι. Προσέξτε, γιατί είμαστε στην ουσία τώρα. Σας παρακαλώ λίγο. Ακούστε να δείτε. Καταρχήν, πιο ωραίο ύφος. Ακούστε λίγο. Πιο ωραίο ύφος. Ήρθατε και ηρωνεύσατε. Δεν σας επιτρέπω να εκνευρίζεστε. Μπορώ να σας πω λίγο κάτι. Μας ηρωνευτήκατε γιατί είμαστε στη συζήτηση, γιατί είμαστε στο πάνε. Αυτό είναι η ΕΡΤ που δεν θέλουμε. Ακριβώς. Αυτό που ζούμε τώρα. Δύο δημοσιογράφοι, ένα εκ δεξιών και ένα εκ δεξιών. Βλέπετε, είναι ανοιχτή. Οι Έλληνες πολίτες ζουν αυτό που ήταν η ΕΡΤ και που δεν θα ήταν. Δεν με αφήνετε να μιλήσω. Κύριε Σαλμά, γιατί δεν με αφήνετε? Κύριε Νιφλή, θέλω. Ας μπούμε στην ουσία. Θέλω να σας πω. Γιατί ηρωνεύεστε. Ωραία, να ολοκληρώσω, κύριο Σαλμά. Θέλω να σας πω. Καταρχήν, βλέπω πολύ εκνευρισμένος είστε. Βέβαια, γιατί μας κάνετε υποδείξεις και δεν σας κάνω υποδείξεις. Ο ρόλος των δημοσιογράφων είναι μόνο να ρωτάνε. Ο ρόλος των δημοσιογράφων όταν ακούγεται μία ανακρίβεια είναι να τη διορθώνουν. Να σας απαντήσω. Μπορείτε για ένα δευτερόλεπτο να μην.
Λοιπόν, βεβαίως, για πολλά δευτερόλεπτα. Κύριε Ρυθίνα, μπορώ να αποχωρήσω αν θέλετε. Δεν το έχω κάνει ποτέ. Εντάξει, παρακαλώ. Είναι ντροπή αυτό. Δεν θέλω καμία διακοπή. Τελείωσε το μετά. Μην το κάνετε. Κάνω μία παρατήρηση. Κύριε Νιφλή, όταν σταματήσει να μιλήσει. Ωραία, δεν το δέχομαι. Τα ντροπή και τέτοια δεν το δέχομαι. Θέλω να σα παρακαλέσω. Δεν το δέχομαι. Δεν υπήρχε κανένα χαρακτηρισμό. Όχι εσένα, Κώστα μου, το λέω στον κύριο Σαμάτα. Μα το λέει στην Κεχαγιά από την πρώτη στιγμή. Η Κεχαγιά είναι δημοσιογράφο. Αυτό προσπαθώ να πω. Το τι πιστεύει η Κεχαγιά είναι δικό τη θέμα. Και το τι γνώμη έχετε εσεί για την Κεχαγιά είναι δικό σα θέμα. Αυτό προσπαθώ να πω. Το να κάνετε υποδείξει και να λέτε μη με διακόπτετε. Μη με ρωτάτε. Γιατί υπάρχει εδώ. Μπορούμε να κάνουμε διάλογο και να ακουστούν οι απόψει. Κύριε Σαμάτα, εγώ δεν πρόκειται να σα ξαναδιακόψω. Ολοκληρώστε, κύριε Σαλμά, τις απόψεις σας. Μπορούμε να σας θέτουμε και εμείς τα ερωτήματα, ακούγοντας πάντα και την άποψή σας. Θα σας ακούμε, είναι ο χρόνος δικό σας. Είπα ότι υπήρχαν εκπομπές στην ΕΡΤ που ήταν ό,τι χειρότερο έχει ζήσει η χώρα και η ελληνική τηλεόραση. Ωραία, μάλιστα. Σε αυτό είναι προσωπική μου άποψη και δεν θέλω σε αυτό να μου πει κανείς ότι υπάρχει και κάτι άλλο που ήταν στο παρελθόν. Μάλιστα. Να το πει ο κόσμος αυτό. Ωραία. Μόνο κάποιος που έχει λόγο να το πει το λέει. Mm-hmm. Άρα λοιπόν ηρεμήστε, η ελληνική τηλεόραση, θα πάρει το δρόμο της, θα γίνει ένα κανάλι πολύ διαφορετικό από αυτό που ξέραμε, που θα υπηρετεί την πραγματική αντικειμενική ενημέρωση και οι πολίτες θα την βλέπουν. Μάλιστα. Για να έχει και υψηλά ποσοστά τηλεθέασης. Διότι η εκπομπή πάντως έχει υψηλά ποσοστά τηλεθέασης, θέλω να σε ενημερώσω. Είπα μερικές εκπομπές, έχουν το ακροατήριό τους, αλλά θα έχει την θέση που τη αξίζει στην ενημέρωση. Ωραία. Αυτό είναι ωραία. Η πρώτη παρατήρηση. Μπορώ να ρωτήσω κάτι τον κύριο Σαλμά. Όχι, κύριε Τριανταφυλλίδη, σας παρακαλώ πολύ. Δεν σας διάκοψα, Μάριε. Θέλω ένα ερώτημα να σας θέσω. Δεν σας επιτρέπω. Σας παρακαλώ, κύριε Τριανταφυλλίδη, αν έχετε τόσο αγωνία να πάρετε τηλεοπτικό χρόνο, σας λέω ότι κάποιος μπορεί να εκτεθεί. Μα οι εκλογές τελειώσανε. Οι εκλογές τελειώσανε. Κύριε Τριανταφυλλίδη, σας παρακαλώ πολύ. Κύριε Σαλμά, συνεχίστε. Κάποιος, παρακαλώ. Όσο περισσότερο χρόνο έχει κάποιος, δεν σημαίνει ότι κερδίζει. Είχατε το όλο το χρόνο, κύριε Τριανταφυλλίδη, όταν ερωτηθήκατε συγκεκριμένο ερώτημα, που σας είπε αν πιστεύετε ότι η ΕΡΤ την τελευταία τετραετία ήταν αντικειμενική, πλουραλιστική και εξυπηρέτησε το σκοπό της, δεν απαντήσατε. Δεν απαντήσατε. Το 2013. Το καταλάβαμε όλοι αυτό. Κατεγράφω. Τώρα πάμε να απαντήσω εγώ. Λοιπόν, τελειώσαμε με την ΕΡΤ, γιατί δεν είναι η ΕΡΤ το μεγάλο ζητούμενο. Ας φιλοξενούμαστε σήμερα στην ΕΡΤ. Ναι. Το μεγάλο ζητούμενο είναι γρήγορα να επανεκκινήσει η οικονομία. Η ελληνική οικονομία δεν θέλει διαχείριση. Θέλει ένα δημιουργικό σοκ για να μπορέσει να πετύχει μεγαλύτερους ρυθμούς ανάπτυξης. Με ρυθμούς ανάπτυξης 1,5, 1,7, 2,1 δεν φτιάχνει. Δεν μπορεί να φτιάξει αυτό το μεγάλο πρόβλημα που έχει η χώρα. Πρέπει λοιπόν να δούμε στο πρώτο εξάμηνο, θα φανεί αυτό. Πώς θα ανταποκριθεί η αγορά, αν θα έρθουν επενδύσεις, αν θα σταματήσουν οι επιχειρήσεις να πηγαίνουν την έδρα τους στη Βουλγαρία και αυτό θα επιτευχθεί με την αλλαγή του φορολογικού νόμου που όλη η αγορά το ήθελε. Γι' αυτό μας ψήφισε ο κόσμος. Mm-hmm. Δεν πρέπει να μην διαβάζουμε γιατί μας ψήφισαν οι πολίτες. Είδατε, απέφυγα να πω εγώ αν καταψηφίστηκε ο ΣΥΡΙΖΑ ή τα ψέματα ή ο λογισμός. Αυτά είναι στο παρελθόν. Τώρα είμαστε μια επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα είναι να καταλάβουν αυτοί οι απογοητευμένοι άνθρωποι, ακόμα και το 42% που δεν πήγε να ψηφίσει, ότι εδώ σε αυτή την πατρίδα κάτι αλλάζει. Κοιτάξαμε, η αλήθεια είναι, τους πολίτες ξανά τα τελευταία 6 χρόνια, γιατί υπέστησαν μεγάλες απώλειες στα εισοδήματά τους. Αλλά δεν πρέπει να ξεχνούμε ότι έχεις μια Τουρκία που είναι προκλητική, που προχωράει σε γεωτρήσεις. Και εδώ πρέπει να δεις μια πατρίδα που πρέπει να την ξαναενισχύσεις. Ναι. Και στο ατομικό χρέος του κάθε πολίτη είναι να δούμε πώς θα κάνουμε μια ισχυρότερη πατρίδα, μια ισχυρότερη Ελλάδα. Δεν εξυπηρετούν οι μικροαντιπαραθέσεις οι πολιτικές. Κουράσαν τον κόσμο. Αυτό είναι σίγουρο. Κουράσαν τον κόσμο. Μου επιτρέπετε πρέπει να εδώ ερώτημα να πούμε αυτά που είπατε. Ναι, παρακαλώ. Κανείς δεν ήταν τέλειο. Όλοι, η τελευταία γενιά πολιτικών εισέφερε στο πολιτικό σύστημα, εισέφερε στη χώρα, διόρθωσε στρεβλώσεις. Έτσι, οι προηγούμενες δεκαετίες ταλαιπώρησαν τη χώρα, τη φέραν στο χείλος του γκρεμού. Άρα, όσοι από εμάς θεωρούμε ότι είμαστε μέρος της λύσης του προβλήματος, να κοιτάξουμε να μην ξανακάνουμε λάθη που κάναμε στο χτες. Έτσι. Και, μιλήσατε για τον ρυθμό ανάπτυξης, επειδή ήταν πολύ χαμηλός και καταγράφηκε και από την Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία ως μόλις το 1,3%. Υπάρχει και μια εκτίμηση στην Ευρωζώνη ότι εισέρχεται σε ύφεση και η παγκόσμια οικονομία. Και το ερώτημα είναι,
είναι εφικτό να πιάσει το 4% ο ρυθμός ανάπτυξης που υπόσχεται ο κύριος Μητσοτάκης και πάνω σε αυτό, σε αυτή την παραδοχή. Εγώ να παρακαλέσω μόνο για πολύ σύντομη απάντησή σας, για να είναι και πολύ σύντομο σχόλιο, κύριε Δεφυλλίδη, γιατί έχουμε φύγει πολύ από το χρόνο μας. Σωστά. Πολύ γρήγορα σας λέω. Όλα θα φανούν στο πρώτο τρίμηνο, τετράμηνο. Γι' αυτό και ο Πρωθυπουργός έχει εστιάσει στο να δώσει ένα κλίμα στην αγορά. Γιατί η αγορά είναι και ψυχολογία εκτός από την πολιτική σταθερότητα, που ήταν το δεύτερο που θα έλεγα πριν. Συνεπώς, πρέπει όλοι να βοηθήσουμε λίγο. Είστε, φανταστείτε τον εαυτό σας να είστε ένας επενδυτής στο εξωτερικό. Και παρακολουθείτε τη χώρα, παρακολουθείτε τον Πρωθυπουργό, τους υπουργούς, τι κάνουν. Και βλέπετε και την αντιπολίτευση. Γιατί σωστά είπε και ο κύριος Τριανταφυλλίδης, η αντιπολίτευση έχει μια αποστολή. Φανταστείτε τώρα λοιπόν να ακούει τον κύριο Γιώργο Τσίπρα να λέει: θα είμαστε στους δρόμους. Εσείς πάτε να βάλετε τα λεφτά σας εκεί. Μάλιστα. Δεν σημαίνει όμως ότι αυτή η δήλωση, προσέξτε, αντανακλάσω όλο το ΣΥΡΙΖΑ. Μάλιστα. Προς Θεού. Γι' αυτό και δεν την είπα εγώ καθόλου, δεν την ανέφερα. Ωραία. Θέλω να πιστεύω και θα κριθεί θετικά με αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι θα κρατήσει αυτό που είπε ο κύριος Τριανταφυλλίδης. Μία επικοδομητική στάση, να εννοεί αυτό που λέει, μακάρι να πετύχει η κυβέρνηση και τον τιμά, και να δούμε τα πρώτα βήματα, μήπως αποδώσει η οικονομία. Εμείς γιατί ανταμυφθήκαμε? Γιατί δεν πάθαμε, ενώ και εμείς κυβερνήσαμε τα προηγούμενα 40 χρόνια, αυτό που έπαθε το ΠΑΣΟΚ? Ναι. Γιατί εκτίμησε ο κόσμος τη στάση μας στην κυβέρνηση Παπανδρέου, που ψηφίσαμε 100 νομοσχέδια, δεν λαϊκίσαμε. Ακόμη και το τρίτο μνημόνιο επί ΣΥΡΙΖΑ το ψηφίσαμε. Όλο αυτό που μπορεί προσωρινά να κόστησε την κυβέρνηση το Σεπτέμβριο του 2015, μας το ανταπέδωσε μακροπρόθεσμα ο κόσμος. Εξαργυρώνεται το ρεαλισμό σας. Ακριβώς. Γιατί κύριε Τριανταφυλλίδη, έχετε, ναι, και τη στήριξη στο ό,τι θετικό υπάρχει. Δύο είναι στοίχημα σημεία, για εσάς, γιατί δεν περιοριζεστε 30 δεύτερα αυστηρά, κύριε Τριανταφυλλίδη. Δύο μόνο σημεία, Μάνο και Κώστα, γιατί αυτά τα όσα ακούσαμε ήταν ιδιαίτερος. Ναι, ναι, κύριε Τριανταφυλλίδη, συνεχίστε κι εσείς. Ή κάνετε πως δεν βλέπετε ότι είμαστε ο Κώστας Παπαχλημίτζος και εγώ? Είναι η δεύτερη φορά. Δεν έχουμε κανένα λόγο υπαρξιακό. Όχι. Σε συμπλέκεται με τον κύριο Σαλμά. Βεβαίως, κυρία Κεχαγιά, κύριε Παπαχλημίτζο, να αναφέρω τα ονόματα, επειδή μου είπε ότι έχω μόνο 30 δεύτερα. Να πω το εξής. Είμαστε και συνάδελφοι, κύριε Τριανταφυλλίδη. Κυρία Κεχαγιά, ναι, αλλά συγγνώμη, δεν ήμουν αυτός που προκάλεσε την οργή σας. Επομένως, απευθύνεστε σε λάθος άτομο. Εγώ σας λέω συναδελφικά ότι απευθυνθήκατε δύο φορές. Είπε... Βεβαίως είναι οι κεντρικοί παρουσιαστές και έχουν την ευθύνη της εκπομπής, αλλά κάνετε σαν να μην είμαστε εδώ. Αυτό. Κυρία Κεχαγιά, κύριε Παπαδημητρίου, αγαπητέ Μάνο, αγαπητέ Κώστα, αγαπητέ Μάριε. Λοιπόν, κύριε Σαλμά. Τώρα του συμβόλου. Λοιπόν, λέω το εξής. Πρώτο σημείο. Άκουσα τέσσερις φορές γλωσσολογική παρατήρηση τη φράση «δεν σας επιτρέπω» από το Μάριο το Σαλμά, που θεωρητικά είναι από τους μετριοπαθείς της Νέας Δημοκρατίας. Αν αυτό είναι το δείγμα γραφής «δεν σας επιτρέπω μεν», αντιλαμβάνεστε τι θα ακολουθήσει. Σημείο πρώτο. Σημείο να δεύτερο. Μου στερούν να το δικαίωμά μου να πολίτες. Ολοκληρώσω τη σκέψη, κύριε Τριανταφυλλίδη. Τώρα, το καταλάβατε. Το δεύτερο και το τελευταίο που είναι το δικαίωμα της έκφρασης. Το δικαίωμα της έκφρασης στην κρατική τηλεόραση είναι, αναφέρεται, δικαίωμα του κάθε πολίτη που καλείται να εκφέρει την άποψή του. Πρέπει να την ολοκληρώνει χωρίς διακοπές, χωρίς να προσπαθεί κανείς να αλλοιώσει τον προσανατολισμό και την ουσία των λεγόμενων. Εγώ δεν σας διέκοψα. Όταν τελειώνω, μπορούν να με ρωτούν ό,τι θέλουν. Κύριε Σαλμά, με αυτό που κάνετε ασχημονείτε. Σημείο δεύτερο και θα το πω. Πάλι κρίση κάνετε. Σημείο δεύτερο. Πάλι κρίση σημείο κάνετε. Δεύτερο, σημείο δεύτερο, σημείο δεύτερο. Θα είμαστε αγκονάροι κάθε εργαζόμενου του ιδιωτικού και του δημόσιου τομέα που θα αμφισβητηθεί το εργασιακό του στάτους. Δεν αυτή είναι η εντολή της μεγάλης δημοκρατικής προοδευτικής παράταξης. Αυτή είναι η πεμπτουσία του ρόλου μας, του πολιτικού και της παρουσία μας. Αγκονάρει κάθε εργαζόμενου του ιδιωτικού τομέα και του δημόσιου τομέα που θα αμφισβητηθεί το ψωμί του, το μεροκάματό του. Να το έχετε καλά στο μυαλό σας, μάλιστα, κύριε Σαλμά, και να το έχει καλά και η κυβέρνηση το του κυρίου Μητσοτάκη. Τελεία. Τι φωνάζετε? Σας είπε κανείς ότι θα συμβεί αυτό? Ωραία. Να ευχαριστήσουμε πολύ και εσάς, κύριε Σαλμά, και εσάς, κύριε Τριανταφυλλίδη. Πάρα πολύ για την παρουσία και τον Δία. Είστε καλά, καλή συνέχεια. Καλώς ήρθατε. Βούλα Κώστα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς Βούλα, ευχαριστούμε πάρα ευχαριστούμε πολύ. Για, λοιπόν, για τον χρόνο. Εμείς θα πάμε στο περιστήριο της Βουλής. Εκεί θα βρούμε τον συνάδελφό μας, τον Γιώργο Ευθυμίου.
γιατί περιμένουμε σε λίγη ώρα, νομίζω σε μια μισή ώρα περίπου, και λιγότερο, την πρώτη συνεδρίαση του Νέου Υπουργικού Συμβουλίου. Έτσι, Γιώργο. Καλημέρα. Καλημέρα. Να ξεκινήσω με μια προτροπή. Μην βγείτε από το.